Μάθημα 1. Ταξίδι στην Τζαμάικα. Η Τζαμάικα είναι ένα πολύ όμορφο νησί με πολλές δραστηριότητες. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος που θα δω την Καραϊβική θάλασσα. Σίγουρα πρέπει να επισκεφθείτε τους καταράκτες του ποταμού Νταν στο Ούτσο Ρίους. Έχω ακούσει ότι η ανάβαση στον καταράκτη είναι μια υπέροχη εμπειρία. Θα πρέπει επίσης να εξερευνήσετε τις ζωντανές αγορές στο Μοντέγκο Μπέι. Θέλω να αγοράσω μερικά τοπικά χειροτεχνήματα και φρέσκα μπαχαρικά. Οι άνθρωποι εκεί είναι πολύ φιλικοί και πολύ εξυπηρετικοί. Είναι ασφαλές να περπατήσω στην πόλη κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ναι, αλλά πρέπει πάντα να μένετε στις κύριες τουριστικές περιοχές. Ποιο είναι το καλύτερο φαγητό που μπορώ να δοκιμάσω όσο είμαι εκεί? Πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε το κοτόπουλο τζέρκ με ρύζι και φασόλια. Θα ψάξω επίσης για φρέσκα τροπικά φρούτα στην αγορά. Ο καιρός θα είναι πολύ ζεστός και πολύ ηλιόλουστος. Θα πάρω μαζί μου το μαγιό μου και άφθονο αντιλιακό. Μην ξεχάσετε να φέρετε μια φωτογραφική μηχανή για τις φωτογραφίες σας. Θέλω να παθανατήσω κάθε στιγμή των τροπικών μου διακοπών. Θα εκτυπώσω τα αεροπορικά σας εισιτήρια τώρα. Σας ευχαριστώ για τις εξαιρετικές ταξιδιωτικές σας συμβουλές, Γιάννη. Εύχομαι να έχετε ένα υπέροχο και ασφαλές ταξίδι. Μάθημα 2. Εκμάθηση γλωσσών. Είναι σημαντικό να εξασκείτε τα αγγλικά σας κάθε μέρα. Προσπαθώ να διαβάζω βιβλία και να βλέπω ταινίες στα αγγλικά. Θα πρέπει να γράψετε τις νέες λέξεις και να τις διορθώσετε αμέσως. Φοβάμαι ότι θα ξεχάσω όσα έχω μάθει. Η επανάληψη είναι ο καλύτερος τρόπος για να κρατάτε πληροφορίες στο μυαλό σας. Μερικές φορές νιώθω πολύ ντροπαλός όταν μιλάω σε άλλους. Το να κάνεις λάθη είναι ένα φυσικό μέρος της μαθησιακής διαδικασίας. Θέλω σύντομα να ακούγομαι περισσότερο σαν φυσικός ομιλητής. Εστιάστε στην προφορά σας και στο ρυθμό των λέξεων. Μπορούμε να κάνουμε μια σύντομη συζήτηση για την καθημερινή ζωή. Μπορούμε να συζητήσουμε τα σχέδια σας για το ερχόμενο Σαββατοκύριακο. Σκοπεύω να επισκεφτώ τη γιαγιά μου και να τη βοηθήσω να μαγειρέψει. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εξασκηθείτε στη χρήση παρατατικών χρόνων. Θα προσπαθήσω να χρησιμοποιήσω 5 νέες λέξεις κατά τη διάρκεια της συζήτησής μας. Θα σας ακούσω προσεκτικά και θα σας δώσω σχόλια. Σας ευχαριστώ που είστε τόσο υπομονετικοί με την πρόοδό μου. Βελτιώνεσαι πολύ γρήγορα επειδή δουλεύεις πολύ σκληρά. Νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση κάθε φορά που έχουμε μάθημα. Θα σου δώσω κάποιες εργασίες για το σπίτι μέχρι τη Δευτέρα. Μάθημα 3. Ηγετικές δεξιότητες. Αυτή η θέση απαιτεί ένα άτομο με πολύ ισχυρές ηγετικές ικανότητες. Πάντα μου άρεσε να αναλαμβάνω την ευθύνη για την ομάδα μου. Ποια βήματα έχετε κάνει για να αναπτύξετε τις ηγετικές σας ικανότητες? Τον τελευταίο καιρό συμμετέχω σε αρκετά επαγγελματικά σεμινάρια. Αυτό δείχνει μεγάλη πρωτοβουλία και αφοσίωση. Διάβασα επίσης πολλά βιβλία για την επιτυχημένη διοίκηση επιχειρήσεων. Πώς αντιμετωπίζετε μια σύγκρουση μεταξύ δύο υπαλλήλων? Ακούω και τις δύο πλευρές και αναζητώ μια δίκαιη λύση. Η επικοινωνία είναι το πιο σημαντικό εργαλείο για κάθε ηγέτη. Συμφωνώ ότι οι σαφείς προσδοκίες βοηθούν στην αποφυγή πολλών προβλημάτων. Χρειαζόμαστε κάποιον που μπορεί να εμπνεύσει άλλους να εργαστούν σκληρά. Δίνω το παράδειγμα και διατηρώ πάντα μια θετική στάση. Έχετε διαχειριστεί ποτέ ένα πολύ μεγάλο έργο στο παρελθόν? Διαχειριζόμουν την ετήσια διαφημιστική καμπάνια για την προηγούμενη εταιρεία μου. Τα αποτελέσματα εκείνης της καμπάνιας ήταν πράγματι πολύ εντυπωσιακά. Είμαι έτοιμος που είναι να αναλάβω περισσότερες προκλήσεις σε αυτήν την εταιρεία. Θα συζητήσω την αίτησή σας με τους ανώτερους διευθυντές. Σας ευχαριστώ για την ευκαιρία να μοιραστώ την εμπειρία μου. Θα επικοινωνήσω μαζί σας για την τελική μας απόφαση την επόμενη εβδομάδα. Μάθημα 4. Επιλογές δείπνου. Πρέπει να αγοράσουμε περισσότερα λαχανικά για την ερχόμενη εβδομάδα.
Θα προσθέσω καρότα, κρεμμύδια και μαρούλι στη λίστα. Μην ξεχάσετε να προσθέσετε λίγο κοτόπουλο και ζυμαρικά για επιλογές δείπνου. Θα πρέπει επίσης να αγοράσουμε λίγο σκόρδο και λίγο ελαιόλαδο. Θέλω να μαγειρέψω ένα υγιεινό γεύμα την Τρίτη το βράδυ. Μπορούμε να φτιάξουμε μια μεγάλη σαλάτα με ψητό στήθος κοτόπουλου. Ακούγεται σαν ένα πολύ νόστιμο και θρεπτικό σχέδιο. Έχουμε αρκετή σάλτσα ντομάτας για το πιάτο με τα ζυμαρικά. Μας έχει μείνει ένα βάζο, αλλά πρέπει να αγοράσουμε άλλο ένα. Θα ελέγξω την τιμή του φρέσκου ψαριού σήμερα. Το ψάρι είναι μια εξαιρετική πηγή πρωτεΐνης για τη διατροφή μας. Ελπίζω το σούπερ μάρκετ να έχει εκπτώσει σε βιολογικά λεμόνια. Τα λεμόνια προσθέτουν μια πολύ ωραία γεύση σε πολλά διαφορετικά πιάτα. Θα πάρω τις επαναχρησιμοποιούμενες τσάντες από τη μικρή ντουλάπα. Είναι σημαντικό να μειώσουμε τη χρήση πλαστικών σακουλών. Είμαι έτοιμος να πάω στο κατάστημα τώρα. Θα οδηγήσω το αυτοκίνητο όσο εσύ θα ελέγχεις τη λίστα. Νομίζω ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε για την εβδομάδα. Θα σε βοηθήσω να κουβαλήσεις τις βαριές τσάντες μέσα αργότερα. Μάθημα 5. Τμήμα κουζίνας. Αυτό το κατάστημα διαθέτει μια πολύ μεγάλη ποικιλία από έπιπλα. Μου αρέσει πολύ το στυλ αυτών των μοντέρνων τραπεζιών φαγητού. Η ποιότητα του ξύλου φαίνεται να είναι πολύ υψηλή. Πρέπει να βρω καινούριες πινακίδες για το διαμέρισμά μου. Ακούγεται ενδιαφέρον, την επόμενη φορά θα εξερευνήσω την κουζίνα. Έχουν πολύχρωμα μπολ και γυάλινα ποτήρια εκεί πέρα. Ψάχνω για μια καινούρια καφετιέρα για το γραφείο μου. Αυτό το μοντέλο είναι πολύ δημοφιλές και πολύ εύκολο στη χρήση. Θα διαβάσω το εγχειρίδιο για να δω τα ειδικά χαρακτηριστικά. Μπορεί να φτιάξει τόσο εσπρέσο όσο και κανονικό μαύρο καφέ. Αυτό ακριβώς χρειάζομαι για την πρωινή μου ρουτίνα. Θα πρέπει επίσης να προσέξουμε τις απαλές πετσέτες στο πίσω μέρος. Οι πετσέτες που χρησιμοποιώ τώρα είναι πολύ παλιές και χρειάζονται αντικατάσταση. Αυτές οι μπλε πετσέτες είναι πολύ μαλακές και πολύ χοντρές. Θα αγοράσω 4 από αυτά για το μπάνιο των επισκεπτών μου. Η ουρά στο ταμείο δεν είναι πολύ μεγάλη. Πρέπει να πληρώσουμε τώρα πριν γίνει πολύ γεμάτο το κατάστημα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος με τα αντικείμενα που βρήκαμε σήμερα. Θα σε βοηθήσω να τα βάλεις στις σακούλες για ψώνια. Μάθημα 6. Σύγκριση καταστημάτων. Η τωρινή μας τηλεόραση είναι πολύ μικρή και πολύ παλιά. Θέλω να αγοράσω μια έξυπνη τηλεόραση με μεγάλη οθόνη. Θα πρέπει να συγκρίνουμε τις τιμές σε διαφορετικά καταστήματα ηλεκτρονικών ειδών. Ας συναντηθούμε το Σάββατο και ας ξεκινήσουμε τη σύγκριση καταστημάτων ηλεκτρονικών ειδών. Μπορούμε να επισκεφτούμε τα 3 μεγαλύτερα καταστήματα της πόλης. Θα ελέγξω τις κριτικές στο διαδίκτυο για τις καλύτερες μάρκες. Ορισμένα καταστήματα προσφέρουν καλύτερη εγγύηση από άλλα. Μια μακρά εγγύηση είναι πολύ σημαντική για τα ακριβά ηλεκτρονικά είδη. Θέλω να δω την ποιότητα της εικόνας με τα ίδια μου τα μάτια. Θα πρέπει επίσης να ρωτήσουμε για το κόστος της παράδοσης κατοίκων. Ορισμένες εταιρείες παρέχουν δωρεάν εγκατάσταση σε νέους πελάτες. Αυτό θα μας γλίτωνε πολύ χρόνο και κόπο. Θα φέρω το σημειωματάριο μου για να γράψω τις τιμές. Πρέπει να βρούμε μια τηλεόραση που να ταιριάζει στο σαλόνι μας. Θα μετρήσω τον χώρο στον τοίχο απόψε. Ανυπομονώ να παρακολουθώ ταινίες σε μια καλύτερη οθόνη. Θα κάνει την εμπειρία μας στο home cinema πολύ καλύτερη. Θα σε πάρω τηλέφωνο το Σάββατο το πρωί για να ξεκινήσουμε. Θα είμαι έτοιμος να φύγω στις 10 ακριβώς. Μάθημα 7. Εναρκτήρια ομιλία. Ο Αβραάμ Λίνκολν ήταν ένας πολύ σοφός και ισχυρός ηγέτης. Οι ομιλίες του εξακολουθούν να μελετώνται από πολλούς ανθρώπους σήμερα. Μίλησε για την τραγωδία του Αμερικανικού εμφυλίου πολέμου. Και οι δύο πλευρές υπέφεραν πολύ εκείνη τη δύσκολη περίοδο. Όλοι φοβόντουσαν τον πόλεμο και όλοι προσπαθούσαν να τον αποτρέψουν.
Ενώ εκφωνούνταν η εναρκτήρια ομιλία, ήλπιζε για ειρήνη. Ήθελε να γιατρέψει τις πληγές ολόκληρου του έθνους. Τα λόγια του ήταν γεμάτα συμπόνια και επιθυμία για ενότητα. Είναι ένα πολύ συγκινητικό έργο ιστορικής λογοτεχνίας. Γιατί συνεχίστηκε ο πόλεμος για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα? Υπήρχαν πολύ βαθιές διαφωνίες για πολλά κοινωνικά ζητήματα. Η ιστορία μας διδάσκει ότι η ειρήνη απαιτεί πολλή δουλειά. Ο Λίνκολν δεν έζησε για να δει την πλήρη ανοικοδόμηση. Η κληρονομιά του παραμένει ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ταυτότητάς μας. Θα γράψω το επόμενο δοκίμιο μου για την πολιτική του φιλοσοφία. Μπορείτε να βρείτε πολλά πρωτότυπα έγγραφα στο αρχείο του σχολείου. Θα πάω εκεί αύριο για να ξεκινήσω την πρωτογενή μου έρευνα. Θα ήθελα να διαβάσω την εργασία σας όταν ολοκληρωθεί. Θα μοιραστώ το πρώτο προσχέδιο μαζί σας την επόμενη εβδομάδα. Μάθημα 8. Όροι συζήτησης. Καλημέρα. Χαίρομαι που μπορούμε να συζητήσουμε τους όρους. Σας ευχαριστώ που με συναντήσατε σήμερα στο διαμέρισμα. Ποιες είναι οι ανησυχίες σας σχετικά με τη μηνιαία τιμή ενοικίασης? Θέλω να μάθω αν το κόστος περιλαμβάνει το λογαριασμό του νερού. Ναι, το νερό και η αποκομιδή των απορριμμάτων περιλαμβάνονται στο ενοίκιο. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο για το μηνιαίο προγραμματισμό του προϋπολογισμού μου. Πρέπει να πληρώνετε ξεχωριστά τους λογαριασμούς ηλεκτρικού ρεύματος και ίντερνετ. Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος κανόνας σχετικά με τα κατοικίδια στο κτίριο? Επιτρέπονται μικρά σκυλιά, αλλά πρέπει να καταβάλλετε προκαταβολή. Έχω μια μικρή γάτα που είναι πολύ ήσυχη και καθαρή. Μια γάτα είναι μια χαρά αρκεί να μένει μέσα. Πότε οφείλεται η πληρωμή του ενοικίου κάθε μήνα? Παρακαλώ πληρώστε το ενοίκιο μέχρι την πρώτη ημέρα του μήνα. Μπορώ να πληρώσω χρησιμοποιώντας ηλεκτρονική τραπεζική μεταφορά? Ναι, αυτός είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να με πληρώσετε. Ενδιαφέρομαι πολύ να υπογράψω τη σύμβαση σήμερα. Θα προετοιμάσω τα νομικά έγγραφα για την υπογραφή σας. Ανυπομονώ να μετακομίσω το επόμενο Σαββατοκύριακο. Θα σου δώσω τα κλειδιά μόλις τελειώσουμε. Μάθημα 9. Έβρεση τοποθεσίας. Η νέα βιβλιοθήκη διαθέτει μια πολύ μεγάλη συλλογή βιβλίων. Θέλω να βρω ένα ήσυχο μέρος για να διαβάσω για τις εξετάσεις μου. Είναι εύκολο να βρεις τη βιβλιοθήκη από εδώ. Ναι, είναι πολύ κοντά και δεν μπορείς να το χάσεις. Περπατήστε σε αυτόν τον δρόμο μέχρι να φτάσετε στο κεντρικό πάρκο. Να στρίψω αριστερά ή δεξιά στο μεγάλο συντριβάνι? Πρέπει να στρίψετε δεξιά και να περάσετε από το ταχυδρομείο. Είναι το κτίριο μοντέρνο ή μήπως φαίνεται πολύ παλιό? Είναι ένα πολύ μοντέρνο κτίριο με πολλά γυάλινα παράθυρα. Ελπίζω να έχουν ένα καλό τμήμα για ξένες γλώσσες. Έχουν βιβλία σε πάνω από 20 διαφορετικές γλώσσες εκεί. Αυτό είναι ιδανικό για τις σπουδές μου στα αγγλικά και τα ισπανικά. Η βιβλιοθήκη διαθέτει επίσης δωρεάν υπολογιστές για το κοινό. Θα φέρω το δικό μου λάπτοπ για να χρησιμοποιήσω το ίντερνετ τους. Υπάρχει ένα μικρό καφέ μέσα αν πεινάσετε. Θα πάω εκεί σήμερα το απόγευμα για να εξερευνήσω το μέρος. Είναι μια πολύ όμορφη προσθήκη στην τοπική μας πόλη. Σας ευχαριστώ για τις πολύ σαφείς και απλές οδηγίες σας. Χαίρομαι να σε βοηθήσω να βρεις το δρόμο σου προς τα εκεί. Μάθημα 10. Ασυνήθιστα είδη. Ο Κάρολος Δαρβίνος ήταν ένας πολύ διάσημος επιστήμονας και εξερευνητής. Ταξίδεψε σε πολλά νησιά για να μελετήσει τα τοπικά ζώα. Στο ταξίδι του, βρήκε πολλά συνήθιστα είδη πουλιών. Αρκετά από αυτά τα πουλιά φαινόταν να είναι στενά συγγενικά μεταξύ τους. Αλλά διέφεραν στο σχήμα των μικρών δραμφών τους. Αυτή η παρατήρηση τον βοήθησε να αναπτύξει τη θεωρία της εξέλιξης. Το περιβάλλον επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο τα ζώα αλλάζουν με την πάροδο του χρόνου. Είναι εκπληκτικό το πως η φύση προσαρμόζεται σε διαφορετικές προκλήσεις.
Αυτά τα πουλιά είναι πλέον γνωστά ως η σπίνη του Δαρβίνου. Υπάρχουν ακόμα πολλά από αυτά τα πουλιά στα νησιά σήμερα. Ναι, οι επιστήμονες εξακολουθούν να επισκέπτονται τα νησιά για να τα μελετήσουν. Πρέπει να προστατεύσουμε το βιότοπό τους από τις επιπτώσεις της ρύπανσης. Η διατήρηση είναι πολύ σημαντική για την επιβίωση σπάνιων ειδών. Θέλω να δω μια πραγματική φωτογραφία αυτών των μοναδικών πουλιών. Υπάρχει μια μεγάλη οθόνη με βίντεο στο διπλανό δωμάτιο. Ας πάμε εκεί για να μάθουμε περισσότερα για την ιστορία τους. Θα διαβάσω τις πινακίδες πληροφοριών κατά μήκος του διαδρόμου. Αυτό το μουσείο είναι ένας πολύ εκπαιδευτικός χώρος για όλους. Θα αγοράσω ένα βιβλίο για τη βιολογία στην έξοδο. Μάθημα 11. Προσκόλληση στη λίστα. Είναι πολύ εύκολο να ξοδέψεις πολλά χρήματα στο εμπορικό κέντρο. Συχνά αγοράζω πράγματα που δεν χρειάζομαι πραγματικά. Είναι καλύτερο να τηρήσετε τη λίστα σας και να μην τα παρατήσετε. Χρειάζεται εξάσκηση, αλλά με τον καιρό θα πετύχεις. Θα πρέπει να έχετε μαζί σας μόνο τα μετρητά που σκοπεύετε να ξοδέψετε. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να περιορίσω τα καθημερινά μου έξοδα. Μην κοιτάς τα στοιχεία που δεν υπάρχουν στη λίστα σου. Αλλά οι διαφημίσεις είναι πολύ ελκυστικές και πολύ φωτεινές. Οι εταιρείες marketing θέλουν να ξοδεύετε τα χρήματά σας γρήγορα. Θα προσπαθήσω να είμαι πιο προσεκτικός και έξυπνος αγοραστής. Θα νιώσετε πολύ καλύτερα όταν δείτε τις οικονομίες σας. Θέλω να εξοικονομήσω χρήματα για ένα νέο φορητό υπολογιστή φέτος. Τότε πρέπει να είστε πολύ πειθαρχημένοι με τον εβδομαδιαίο προϋπολογισμό σας. Θα γράφω κάθε σεντ που ξοδεύω κάθε μέρα. Παρακολούθηση των εξόδων σας είναι μια πολύ αποτελεσματική συνήθεια. Σας ευχαριστώ για τις σοφές και χρήσιμες οικονομικές συμβουλές σας. Είμαι σίγουρος ότι θα καταφέρεις να πετύχεις το στόχο σου πολύ σύντομα. Θα ξεκινήσω το νέο μου πρόγραμμα αποταμίευσης αύριο το πρωί. Θα ελέγξω την πρόοδό σου στο τέλος του μήνα. Μάθημα 12. Καναδικά πάρκα. Ο Καναδάς έχει μερικά από τα πιο όμορφα πάρκα στον κόσμο. Θέλω να δω τα βουνά και τις μεγάλες γαλάζιες λίμνες. Υπάρχουν πολλά διαφορετικά είδη άγριων ζώων εκεί. Αυτά τα 4 καναδικά εθνικά πάρκα καταλαμβάνουν μια μεγάλη έκταση. Αντιπροσωπεύουν 14.300 τετραγωνικά μίλια. Και τα 4 πάρκα βρίσκονται όλα στα βραχώδη όρη. Μπορείτε να δείτε αρκούδες, άλκες και πολλούς αετούς στον ουρανό. Είναι δυνατό να πάμε για κάμπινγκ στα πάρκα το καλοκαίρι? Ναι, αλλά πρέπει να κάνετε κράτηση θέσης πολλούς μήνες νωρίτερα. Θέλω να κάνω πεζοπορία στα μονοπάτια κοντά στους παγετώνες. Πρέπει να φέρετε ζεστά ρούχα γιατί κάνει πολύ κρύο. Ο αέρας στα βουνά είναι πολύ φρέσκος και πολύ καθαρός. Είναι ένα ιδανικό μέρος για όσους αγαπούν την ύπαιθρο. Πώς μετακινούμαστε μεταξύ των διαφορετικών τοποθεσιών του πάρκου? Θα πρέπει να νοικιάσετε αυτοκίνητο για να δείτε τα πάντα με το δικό σας ρυθμό. Θα ψάξω για έναν χάρτη ολόκληρης της οροσειράς. Μπορούμε να προγραμματίσουμε ένα διήμερο ταξίδι για τον επόμενο Ιούλιο. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος που επισκέπτομαι ένα τόσο φυσικό μέρος. Θα βρω τα καλύτερα ξενοδοχεία κοντά στην είσοδο του πάρκου. Μάθημα 13. Θερινός χώρος. Ο Αλεξάντερ Γκράχαμ Μπέλ είναι περισσότερο γνωστός για το τηλέφωνο. Πέρασε πολλά από τα καλοκαίρια του στην επαρχία της Νέας Σκωτίας. Ζούσε σε ένα όμορφο νησί που ονομαζόταν Κέι Μπρετόν. Το νησί θύμισε στον Μπέλ την πατρίδα του, τη Σκωτία. Τώρα είχε χώρο κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού για να κάνει τη δουλειά του. Διεξήγαγε πολλά πειράματα με χαρταετούς και αεροπλάνα εκεί. Αγαπούσε το γαλήνιο περιβάλλον των καναδικών ακτών. Είναι σημαντικό για έναν επιστήμονα να έχει έναν ήσυχο χώρο. Το σπίτι του είναι πλέον ένας πολύ δημοφιλής εθνικός ιστορικός χώρος. Μπορούν οι τουρίστες να επισκεφθούν το σπίτι όπου έζησε και εργάστηκε. Ναι,
Υπάρχει ένα μεγάλο μουσείο αφιερωμένο στη ζωή του. Ήταν ένας πολύ δημιουργικός άνθρωπος με πολλά και ποικίλα ενδιαφέροντα. Εργάστηκε επίσης πολύ σκληρά για να βοηθήσει τους κοφούς. Η μητέρα του και η σύζυγός του δεν άκουγαν. Αυτή η προσωπική σχέση επηρέασε τις πολλές εφευρέσεις του. Θέλω να δω τα πρωτότυπα μοντέλα των πρώτων του μηχανημάτων. Μπορούμε να επισκεφτούμε το μουσείο στις επόμενες καλοκαιρινές μας διακοπές. Η Νέα Σκωτία φαίνεται να είναι ένα πολύ ενδιαφέρον μέρος για να επισκεφτεί κανείς. Θα κλείσω μια ξενάγηση στον ιστορικό χώρο για εμάς. Μάθημα 14. Αντικείμενα της γιαγιάς. Έχεις βρει πολλά ενδιαφέροντα πράγματα σε αυτά τα παλιά κουτιά. Η γιαγιά μου είπε να κρατάω μικρομετόνο τι θέλω. Σας έδωσε κάποια συγκεκριμένη συμβουλή σχετικά με αυτά τα θέματα. Είπε ότι όλα ήταν άχρηστα και όχι και πολύτιμα. Νομίζω ότι αυτό το παλιό ρολόι είναι στην πραγματικότητα μια πολύ σπάνια αντίκα. Λειτουργεί ακόμα τέλεια μετά από τόσα χρόνια στο σκοτάδι. Αυτό το βιβλίο με παλιές επιστολές είναι επίσης ένας πολύ μεγάλος θησαυρός. Τα έγραψε ο παππούς μου κατά τη διάρκεια του Μεγάλου Πολέμου. Θα πρέπει να φυλάξετε αυτά τα αντικείμενα για να θυμάστε την ιστορία της οικογένειάς σας. Θα τα καθαρίσω προσεκτικά και θα τα βάλω σε ένα ράφι. Η ιστορία είναι πιο προσωπική όταν προέρχεται από το συγγενή σου. Είμαι πολύ χαρούμενος που δεν τα πέταξα. Κάποιοι άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν την αξία του παρελθόντος τους. Θα δείξω αυτά τα γράμματα στα παιδιά μου μια μέρα σύντομα. Αυτός είναι ένας υπέροχος τρόπος να αφηγηθείτε τις οικογενειακές σας ιστορίες. Έχεις κανέναν παλιό θησαυρό στο σπίτι σου, Τζον? Έχω μια παλιά φωτογραφική μηχανή που ανήκε στον πατέρα μου. Θα πρέπει να το φέρεις την επόμενη φορά που θα με επισκεφτείς. Θα σας δείξω πώς να το χρησιμοποιήσετε για να τραβήξετε μια φωτογραφία. Μάθημα 15. Διαθέσιμα ταξί. Λυπάμαι πολύ που η πτήση σας έφτασε τόσο αργά. Ανησυχούσα ότι δεν θα έβρισκα μεταφορά για το σπίτι. Ευτυχώς υπήρχαν ταξί διαθέσιμα στην κύρια έξοδο. Έτσι δεν χρειάστηκε να περιμένω πολύ μέσα στην κρύα νύχτα. Το αεροδρόμιο είναι συνήθως πολύ πολυσύχναστο αυτή την ώρα της ημέρας. Ο οδηγός ταξί ήταν πολύ ευγενικός και οδήγησε με μεγάλη ασφάλεια. Χρειάστηκε να πληρώσετε πολύ ακριβά χρήματα για το ταξίδι. Η τιμή ήταν λογική επειδή χρησιμοποίησα μια εφαρμογή για κινητά. Η τεχνολογία κάνει τα ταξίδια πολύ πιο εύκολα από μικρομετόνο τι στο παρελθόν. Είμαι πολύ κουρασμένος, και θέλω να κοιμηθώ τώρα. Θα κουβαλήσω τη βαριά σου βαλίτσα μέχρι την μπροστινή πόρτα. Σε ευχαριστώ που με περίμενες τόσο αργά, Τζον. Ήθελα να βεβαιωθώ ότι έφτασε σπίτι με ασφάλεια. Θα σε πάρω τηλέφωνο αύριο αφού ξεκουραστώ λίγο. Κοιμήσου καλά και μην ανησυχείς για τη δουλειά σου. Ελπίζω ο καιρός να είναι καλύτερος για την επόμενη πτήση μου. Η πρόγνωση λέει ότι αύριο θα έχει ήλιο. Αυτά είναι πολύ καλά νέα για τα σχέδια μου για το Σαββατοκύριακο. Θα σε δω στο γραφείο τη Δευτέρα το πρωί. Μάθημα 16. Ευκολότερο μαγείρεμα. Τελευταία μαγειρεύω πολύ πιο συχνά στο σπίτι. Ποια ήταν μια μικρή αγορά που έκανε το μαγείρεμα πιο εύκολο για εσάς? Αγόρασα έναν πολύ κοφτερό αποφλοιωτή λαχανικών την περασμένη εβδομάδα. Ένα καλό ξεφλουδιστήρι μπορεί να σας εξοικονομήσει πολύ χρόνο προετοιμασίας. Είναι πολύ πιο γρήγορο από τη χρήση ενός κανονικού μαχαιριού κουζίνας. Πρόσφατα αγόρασα μια μικρή ψηφιακή ζυγαριά για το ψήσιμο μου. Η μέτρηση των συστατικών κατά βάρος είναι πολύ πιο ακριβής. Τα κέικ μου τώρα έχουν πολύ καλύτερη γεύση από πριν. Θέλω επίσης να αγοράσω μια μικρή πρέσα για φρέσκο σκόρδο. Αυτό είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο για την παρασκευή σάλτσα ζυμαρικών. Τα μικροσυσκευές κουζίνας δεν χρειάζεται να είναι πολύ ακριβά. Τα απλά εργαλεία είναι συχνά τα πιο χρήσιμα στην κουζίνα.
Μου αρέσει να μαθαίνω νέες συνταγές από το διαδίκτυο κάθε μέρα. Το μαγείρεμα είναι ένα πολύ χαλαρωτικό χόμπι μετά από μια κουραστική μέρα στη δουλειά. Θα σε προσκαλέσω σε δείπνο για να δοκιμάσεις το νέο μου πιάτο. Θα χαρώ πολύ να δοκιμάσω τα σπιτικά σας φαγητά. Θα τα ετοιμάσω όλα για εμάς την ερχόμενη Παρασκευή. Θα φέρω ένα φρέσκο επιδόρπιο για να το μοιραστούμε. Ανυπομονώ για ένα πολύ ευχάριστο βράδυ. Μάθημα 17. Εκδήλωση ενδιαφέροντος. Θα έπρεπε να είσαι πολύ περήφανη για τη νέα σου πρόταση εργασίας, Άννα. Θέλω να ζητήσω μερικά ακόμη ωφέλη πριν υπογράψω. Αυτά μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στην καθημερινότητά σας. Θέλω να ζητήσω 2 επιπλέον ημέρες άδειας. Εκδήλωσες και εσύ το ενδιαφέρον σου για αυτά τα προνόμια. Θα τα αναφέρω κατά τη συνάντησή μου με το διευθυντή. Θα πρέπει επίσης να ρωτήσετε για την πιθανότητα εξ αποστάσεως εργασίας. Το να δουλεύεις από το σπίτι 1 μέρα την εβδομάδα θα ήταν τέλειο. Πολλές σύγχρονες εταιρείες είναι πολύ ευέλικτες με το ωράριο τους. Είμαι λίγο νευρικός, μήπως ζητήσω περισσότερα χρήματα. Έχετε πολλές δεξιότητες που είναι πολύτιμες για αυτή την εταιρεία. Θα είμαι επαγγελματίας και πολύ σαφής σχετικά με τις ανάγκες μου. Είναι καλύτερο να διαπραγματευτούμε τώρα παρά να περιμένουμε αργότερα. Σας ευχαριστώ για την υποστήριξή σας και τις χρήσιμες συμβουλές σας. Σου αξίζει ένα συμβόλαιο που θα σε κάνει να νιώθεις πολύ χαρούμενος. Θα σε πάρω τηλέφωνο μετά τη συνάντηση για να σου πω τα νέα. Είμαι σίγουρος ότι θα έχεις ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Νιώθω πολύ πιο προετοιμασμένος για τη συζήτηση τώρα. Θα περιμένω το τηλεφώνημά σου σήμερα το απόγευμα, Άννα. Μάθημα 18. Διάδρομος 5. Αυτό το σούπερ μάρκετ είναι πολύ μεγάλο και λίγο μπερδεμένο. Βρήκα το αλεύρι και τα φρέσκα βιολογικά αυγά. Τέλεια. Μπορείς να μου δείξεις που είναι η λευκή ζάχαρη? Φυσικά είναι στον διάδρομο 5 δίπλα στο αλεύρι. Πρέπει επίσης να βρω λίγη μαύρη σοκολάτα για το κέικ. Όλα τα είδη αρτοποιίας βρίσκονται στον ίδιο χώρο. Έχει κάποια προσφορά στο βούτυρο αυτή την εβδομάδα σε αυτό το κατάστημα? Ναι, αν αγοράσετε 2 συσκευασίες, έχετε έκπτωση. Θα πάρω 2 συσκευασίες επειδή ψήνω πολύ συχνά. Θα πρέπει επίσης να αγοράσουμε μερικές φρέσκες φράουλες για το πάνω μέρος. Βρίσκονται στο μπροστινό μέρος του τμήματος με τα προϊόντα. Ελπίζω να είναι γλυκά και πολύ ώριμα σήμερα. Θα ελέγξω τις ετικέτες για να δω τις ημερομηνίες λήξης. Είναι σημαντικό να χρησιμοποιείτε τα πιο φρέσκα υλικά για το ψήσιμο. Η τούρτα μας θα είναι η καλύτερη στο πάρτι αύριο. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος που θα ξεκινήσω την προετοιμασία απόψε. Θα σε βοηθήσω να αναμίξεις το μείγμα στην κουζίνα. Σας ευχαριστώ που με βοηθήσατε να αγοράσω αυτά τα είδη. Θα σε συναντήσω στο ταμείο σε 10 λεπτά. Μάθημα 19. Νόστιμο πρωινό. Πίνασα πολύ μετά τη μεγάλη μας βόλτα σήμερα το πρωί. Το μενού σε αυτό το καφέ έχει πολλές υπέροχες επιλογές. Τι θα θέλατε να παραγγείλετε για το πρωινό σας? Μου αρέσουν τα αυγά, το μπέικον και μερικά φρέσκα εποχιακά φρούτα. Ακούγεται πολύ νόστιμο και χορταστικό για σήμερα. Θα πιω επίσης ένα μεγάλο ποτήρι χυμό πορτοκάλι. Προτιμώ να τρώω τηγανίτες με πολύ σιρόπι σφενδάμου. Θέλεις να πιεις και λίγο ζεστό καφέ? Ναι, ένα φλιτζάνι μαύρος καφές είναι ιδανικό για μένα. Η ατμόσφαιρα εδώ είναι πολύ ζεστή και πολύ ήσυχη. Είναι ένα εξαιρετικό μέρος για να ξεκινήσουμε το Σαββατοκύριακο των διακοπών μας. Θέλω να επισκεφτώ το τοπικό μουσείο αφού τελειώσουμε το φαγητό. Υπάρχει μια νέα έκθεση για την αρχαία ιστορία εκεί. Μου αρέσει να μαθαίνω για το πώς ζούσαν οι άνθρωποι στο παρελθόν. Το φαγητό μας φτάνει αυτή τη στιγμή στο τραπέζι μας.
Όλα φαίνονται πολύ φρέσκα και μυρίζουν πολύ ωραία. Θα πληρώσω το λογαριασμό ως μια ειδική λιχουδιά για εσάς. Αυτό είναι πολύ ευγενικό εκ μέρους σας, σας ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι που μοιράζομαι μαζί σας αυτό το πρωινό. Μάθημα 20. Σκληρή δουλειά. Τελείωσα τη βαθμολόγηση της τελικής σου εργασίας ιστορίας, Άννα. Πέρασα πολλές ώρες ερευνώντας τη βιβλιοθήκη της πόλης. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα ήθελα να αναγνωρίσω τη σκληρή δουλειά σου. Ήθελα να βεβαιωθώ ότι όλα τα στοιχεία που ανέφερα ήταν σωστά. Η αφοσίωσή σας στο θέμα είναι ξεκάθαρη για μένα. Βρήκα το θέμα της βιομηχανικής επανάστασης πολύ ενδιαφέρον. Εξήγησες τις κοινωνικές αλλαγές με πολύ απλό τρόπο. Συμπεριέλαβα επίσης αρκετούς χάρτες και μερικές παλιές φωτογραφίες. Αυτά τα οπτικά βοηθήματα έκαναν την παρουσίασή σας πολύ πιο αποτελεσματική. Χαίρομαι πολύ που λαμβάνω έναν τόσο θετικό βαθμό. Έχετε ένα φυσικό ταλέντο στην ανάλυση ιστορικών γεγονότων. Ελπίζω να σπουδάσω ιστορία στο Πανεπιστήμιο του Χρόνου. Σίγουρα θα πρέπει να υποβάλλετε σύντομα αίτηση για το πρόγραμμα υποτροφιών. Θα ζητήσω μια συστατική επιστολή από εσάς. Θα ήταν τιμή μου να σου γράψω ένα γράμμα, Άννα. Σας ευχαριστώ για τη συνεχή καθοδήγησή σας κατά τη διάρκεια αυτού του εξαμήνου. Είναι χαρά μου να έχω έναν τόσο αφοσιωμένο μαθητή. Θα συνεχίσω να δουλεύω σκληρά σε όλα τα μαθήματά μου. Ανυπομονώ να δω τη μελλοντική σας ακαδημαϊκή επιτυχία. Μάθημα 21. Ανοιξιάτικα λουλούδια. Ο καιρός επιτέλους ζεσταίνει πολύ αυτή την εβδομάδα. Χαίρομαι πολύ που επιτέλους τελείωσε ο χειμώνας. Και εγώ αγαπώ ιδιαίτερα την άνοιξη με τα λουλούδια που ανθίζουν. Τα άνθη της κερασιάς είναι πολύ όμορφα και πολύ ροζ. Ακούω τα πουλιά να κελαηδούν στα ψηλά, πράσινα δέντρα. Όλα φαίνονται πολύ φρέσκα και γεμάτα νέα ζωή σήμερα. Σύντομα θα πρέπει να πάμε για μια μεγάλη πεζοπορία στα βουνά. Θέλω να βγάλω μερικές φωτογραφίες από τα αγριολούλουδα εκεί. Η άνοιξη είναι η καλύτερη εποχή για φωτογραφίες σε εξωτερικούς χώρους, νομίζω. Έχεις κάποιο αγαπημένο είδος λουλουδιού, Τζον? Μου αρέσει πολύ το έντονο κίτρινο χρώμα των ηλίανθων. Προτιμώ τη γλυκιά μυρωδιά των λευκών λουλουδιών γιασεμιού. Η φύση έχει τόσα πολλά διαφορετικά χρώματα να μας δείξει τώρα. Με κάνει να νιώθω πολύ χαρούμενος και γεμάτος ενέργεια. Πρέπει να καθίσουμε σε αυτό το παγκάκι και να απολαύσουμε τη θέα. Αυτή είναι μια πολύ ήρεμη ιδέα για ένα απόγευμα Παρασκευής. Θα φέρω λίγο νερό για εμάς από τη βρύση. Ευχαριστώ, ο ήλιος είναι αρκετά δυνατό σήμερα. Θα απολαύσω τον καθαρό αέρα για λίγα λεπτά ακόμα. Μάθημα 22. Σκι κατάβασης. Τα βουνά στο βίντεο φαίνονται πολύ απότομα και επικίνδυνα. Οι άνθρωποι μπορούν να κατέβουν στην πλαγιά ενός λόφου με μεγάλες ταχύτητες. Πολλοί άνθρωποι βρίσκουν το άθλημα του σκικατάβασης πολύ συναρπαστικό. Απαιτεί πολλή ισορροπία και πολύ θάρρος. Θα φοβόμουν πολύ να πάω τόσο γρήγορα στο χιόνι. Οι επαγγελματίες σκιέρ εξασκούνται εδώ και πολλά χρόνια για να είναι ασφαλείς. Φορούν ειδικά κράνη και γυαλιά για να προστατευτούν. Το τοπίο στα ψηλά βουνά είναι απολύτως μαγευτικό. Προτιμώ να μείνω στο καταφύγιο με λίγο ζεστό κακάο. Αυτός είναι ένας πολύ πιο ασφαλής τρόπος για να απολαύσετε τη χειμερινή περίοδο. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να κάνετε σκι σε μια μικρή ανηφόρα? Πήγα μια φορά όταν ήμουν πολύ μικρή στο σχολείο. Θα ήθελα να μάθω αν ο λόφος δεν είναι πολύ απότομος. Θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα μάθημα για αρχάριους μαζί τον επόμενο Ιανουάριο. Αυτό ακούγεται σαν ένα διασκεδαστικό και πολύ δραστήριο χειμερινό σχέδιο. Θα ψάξω για ένα χιονοδρομικό κέντρο που να είναι κοντά μας. Θα ελέγξω τις τιμές ενοικίασης του εξοπλισμού. Ελπίζω να μην πέσουμε πολλές φορές.
Θα είμαι πολύ προσεκτικός καθώς μαθαίνω τη νέα δεξιότητα. Μάθημα 23. Χειρουργείο. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι όλα τα εργαλεία είναι πολύ αποστηρωμένα. Έχω ελέγξει τη λίστα και όλα είναι έτοιμα τώρα. Ο γιατρός και οι νοσοκόμες θα είναι απασχολημένοι στο χειρουργείο. Σύντομα θα ετοιμαστούν να μου κάνουν την επέμβαση. Παρακαλώ ελέγξτε τον καρδιακό ρυθμό του ασθενούς για άλλη μια φορά. Ο ασθενής είναι σταθερός και έτοιμος για τη διαδικασία. Πρέπει να δουλέψουμε γρήγορα και με πολύ μεγάλη συγκέντρωση. Θα σας βοηθήσω με τα εργαλεία κατά τη διάρκεια της επέμβασης. Η σαφής επικοινωνία είναι ζωτική σημασία σε αυτό το περιβάλλον υψηλής πίεσης. Είμαι έτοιμος να ακολουθήσω όλες τις ιατρικές σας οδηγίες. Η χειρουργική επέμβαση θα πρέπει να διαρκέσει περίπου 2 ώρες για να ολοκληρωθεί. Θα παρακολουθώ την αναπνοή του ασθενούς κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Σήμερα συνεργαζόμαστε μαζί μας με μια πολύ εμπειρή ομάδα. Έχω εμπιστοσύνη στην ικανότητά μας να βοηθήσουμε αυτό το άτομο. Ας ξεκινήσουμε την τελική προετοιμασία για την επέμβαση. Θα ανάψω τα ειδικά φώτα στο δωμάτιο τώρα. Όλοι πρέπει να παραμείνουν ψύχρεμοι και πολύ επαγγελματίες σήμερα. Είμαι έτοιμος να ξεκινήσω όταν θα είστε έτοιμοι, γιατρέ. Θα οδηγήσω την ομάδα στο πρώτο βήμα τώρα. Μάθημα 24. Νέα μέρη. Σκεφτόμουν τις επόμενες διακοπές μας μαζί. Απολύτως λατρεύω να εξερευνώ νέα μέρη μαζί σου, Τζον. Πού έχεις κατά νου το επόμενο μεγάλο μας ταξίδι? Θα ήθελα να επισκεφτώ τις ιστορικές πόλεις της Ιταλίας. Ακούγεται σαν μια υπέροχη και πολύ ρομαντική ιδέα. Μπορούμε να δούμε τα αρχαία ερείπια και να φάμε νόστιμα ζυμαρικά. Θέλω να επισκεφτώ τα μουσεία της πόλης της Φλωρεντίας. Θα πρέπει επίσης να κάνουμε μια βόλτα με βάρκα στην πόλη της Βενετίας. Η Ιταλία έχει μια πολύ πλούσια ιστορία και έναν όμορφο πολιτισμό. Θα αρχίσω να ψάχνω για τις καλύτερες τιμές πτήσεων σήμερα κιόλας. Πρέπει να ταξιδεύουμε την Άνοιξη, όταν δεν κάνει πολύ ζέστη. Αυτός είναι ένας πολύ έξυπνος τρόπος για να αποφύγετε τα μεγάλα πλήθη. Θα ψάξω για ένα μικρό ξενοδοχείο κοντά στο κέντρο της πόλης. Θέλω να μάθω μερικές βασικές ιταλικές λέξεις πριν φύγουμε. Η εκμάθηση της τοπικής γλώσσας είναι κάτι πολύ σεβαστό. Θα αγοράσω ένα μικρό βιβλίο με φράσεις για να μελετάμε μαζί. Θα περάσουμε υπέροχα εξερευνώντας μια νέα χώρα. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος που αρχίζω να σχεδιάζω αυτό το ταξίδι. Θα μαζεύω κάποια χρήματα κάθε μήνα για τις διακοπές μας. Μάθημα 25. Αρτοποιείο στο σπίτι. Άννα, ήσουν πάντα μια πολύ ταλαντούχα αρτοποιός. Σκέφτομαι να ανοίξω ένα αρτοποιείο στο σπίτι αυτό το καλοκαίρι. Ακούγεται πεντανόστιμο, πώς σκοπεύεις να ξεκινήσεις? Θα ξεκινήσω πουλώντας το ψωμί μου στην τοπική αγορά. Θα πρέπει επίσης να δημιουργήσετε μια σελίδα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για παραγγελίες. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να προσεγγίσετε περισσότερους ανθρώπους στην πόλη. Μπορώ να σας βοηθήσω να σχεδιάσετε ένα επαγγελματικό λογότυπο για την επωνυμία σας. Ευχαριστώ, θα ήταν ένα πολύ χρήσιμο δώρο για μένα. Ποιο θα είναι το όνομα της νέας σας μικρής επιχείρησης? Σκέφτομαι να το ονομάσω «Οι γλυκές απολαύσεις της Άννας». Είναι ένα πολύ πιασάρικο και πολύ αξέχαστο όνομα για ένα αρτοποιείο. Θέλω να επικεντρωθώ στη χρήση μόνο υγιεινών και βιολογικών συστατικών. Πολλοί πελάτες προτιμούν να αγοράζουν υψηλής ποιότητας και φρέσκα τρόφιμα. Θα ψήνω τα πάντα στην κουζίνα μου κάθε πρωί. Πρέπει να ελέγξετε τους τοπικούς νόμους για την πώληση τροφίμων από το σπίτι. Θα τηλεφωνήσω αύριο στο γραφείο του Δήμου για να ζητήσω συμβουλές. Είμαι σίγουρος ότι η επιχείρησή σας θα έχει μεγάλη επιτυχία. Θα σας δώσω ένα δωρεάν δείγμα από την καινούρια μου τούρτα. Θα είμαι η πρώτη και πιο πιστή σου πελάτησα, Άννα.